Προσπάθεια που δείξαμε στην αφίσα. Και Τράγκα, θέλω πάλι μια εικόνα και να μου πεις πόσο πρέπει να βοηθήσουμε αυτή την εποχή. Συγκινηθήκαμε πολύ. Εγώ, όπως είπα, ότι δεν υπάρχουν λόγια στο στόμα μου που να εκφράσω τη μεγάλη μου ικανοποίηση, υπερηφάνεια, κολακία προς τους συμπολίτες μου. Ξέρετε, το έχω πει και άλλες φορές, το πιστεύω βαθύτατα. Οι Περιστεριώτες αποδείξανε για μία ακόμη φορά ότι είναι και συντροφικοί και αλληλέγγυοι και αξιοπρεπείς. Πάνω από 6.000 συμπολίτες. Στην ουρά να χαρώ. 6.000 συμπολίτες με ένα τσαντάκι στο χέρι και πολλοί από αυτούς μπορούν να είχαν μέσα μια κονσέρβα σβάν που μπορεί ενδεχομένως να λείπει από το σπίτι τους. Αυτό που έγινε την πρώτη του μήνα που μας βοηθήσατε κι εσείς και έγινε ευρύτερα γνωστό ήταν ανεπανάληπτο. Ήταν κάτι που περίμενα, αλλά άλλο να το περιμένεις και άλλο να το βλέπεις να στέκεται ο κόσμος στην ουρά για να προσφέρει αγάπη, να προσφέρει την ψυχή του, μικρά παιδιά, νέοι άνθρωποι. Έχουμε καλύψει τις ανάγκες του κοινωνικού παντοπολίου. Είναι μια πλούσια περιοχή. 6.000 είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Δηλαδή μέχρι αυτή τη στιγμή που έχουν περάσει μία εβδομάδα ταξινομούμε την προσφορά ψυχής που δώσαν οι συμπολίτες μας πριν 10 μέρες. Δεν μου λες, για τα τρόφιμα αυτά έχετε κάποιες αποθήκες? Βεβαίως έχουμε αποθήκες και όχι μόνο έχουμε αποθήκες. Εμείς κάθε μήνα έχουμε αναλάβει τα τρόφιμα 850 οικογενειών, τα τρόφιμα του μήνα, ξεχωριστά ότι κάθε μέρα με το πρόγραμμα καθήκον κατοίκων πηγαίνουμε φρεσκομαγειρεμένο αχνιστό φαγητό στα σπίτια συμπολιτών μας που η ζωή δεν φάνηκε δίκαιη μαζί τους. Υπερήλικες, άνθρωποι παραπληγικοί, κάθε μέρα, 365 μέρες το χρόνο, 230 μερίδες φαγητό κάθε μεσημέρι στα σπίτια τους. Και ξέρετε, σε αυτούς τους ανθρώπους δεν είναι ένα πιάτο φαΐ. Γιατί ο άνθρωπος μπορεί και 1 και 2 και 3 μέρες να ζήσει χωρίς φαγητό. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε σε αυτούς είναι πηγαίνουμε, ανοίγουμε την πόρτα, βγάζουμε τη μοναξιά έξω, γιατί η μοναξιά σκοτώνει. Η μοναξιά σκοτώνει, καθόμαστε. Συγχαρητήρια. Αυτό είναι μεγάλη κουβέντα και το άκουσα και από το φίλο μου τον κύριο Πατούλη προηγουμένως. Δηλαδή, ο λόγος παρηγορίας, ο συντροφικός, ο φιλικός λόγος σε όλους. Κύριε Τράγκα, και αυτή τη στιγμή είναι ο λόγος, η συμπαράσταση, η κουβέντα, αυτό που λέμε που πιάνεις την κουβέντα και βλέπεις ότι έχεις δίπλα σου ένα χνότο ανθρώπινο. Έτσι, μια καλή μέρα. Και αυτή τη στιγμή, κύριε Τράγκα, ήδη έχουμε προγραμματίσει 1.000 γαλοπούλες σε αντίστοιχες οικογένειες συμπολιτών μαζί με όλα τα άλλα τα Χριστούγεννα, για να είναι το τραπέζι τους. Εξάλλου ο στόχος που έχουμε βάλει είναι να μην υπάρξει όχι τα Χριστούγεννα, ούτε μία από τις 365 μέρες το χρόνο, ούτε ένας Περιστεριώτης που να του λείπει ένα πιάτο φαΐ. Γιατί έχει σημασία για τον κοινωνικό ιστό μας, αν θέλετε, για τη συνοχή μας, που βοηθάνε κάποιες εταιρείες, κρεατάδικες, είτε βοηθάνε, αλλά ειλικρινά εγώ υποκλίνομαι αυτό που είδα από τον απλό λαϊκό άνθρωπο. Αυτός είναι που έκλεψε την παράσταση, αυτός είναι που έκλεψε την ψυχή μας προχθές που συγκεντρώσαμε τρόφιμα, και θα έλεγα όχι οι μεγάλες εταιρείες. Νέα τέτοια εκδήλωση συγκέντρωση τροφίμων. Θα προαναγγείλουμε άλλη τέτοια συγκέντρωση τροφίμων. Έτσι όπως πάνε τα πράγματα, πιστεύω μόνο τέτοιες προαγγελίες. Δεν σημασία να το κάνουμε. Θα το κάνουμε και μπορεί να μας κουράζει. Κοιτάξτε να δείτε, ανεξάρτητα πόσο κουράζει την ψυχή όλων μας αυτό το πράγμα, πρέπει οπωσδήποτε να παραμείνουμε ενωμένοι, να έχουμε συνεκτικούς κρίκους, να μην ξεχνάτε, κυρίες και κύριοι, ότι είμαστε μία γραμμή αίματος. Είμαστε Έλληνες, είμαστε μια φυλή. Κάποιοι ενδεχομένως θέλουν να μας διασπάσουν. Κάποιες συνθήκες, αν θέλετε, δημιουργούν φυγόκεντρες δυνάμεις. Τα παιδιά μας, τα πιο μορφωμένα, φεύγουν στο εξωτερικό. Κακά τα ψέματα, αυτή είναι η αλήθεια. Αυτά που μένουν εδώ μένουν με αυτούς τους μισθούς που βγαίνουν. Πρέπει όμως και να επιβιώσουμε. Πρέπει η κοινωνία αυτή να επιβιώσει. Να μην επιβιώσει μόνο το χρέος. Να βλέπουμε εκτός από τη βιωσιμότητα του χρέους και τη βιωσιμότητα της κοινωνίας μας. Η βιωσιμότητα χρέους είναι η βιωσιμότητα της δουλείας. Η βιωσιμότητα της κοινωνίας μας είναι η αυριανή φυλή μας. Η συνέχειά μας. Και πάω στον Δήμαρχο